Παναγιά μου τι μας βρήκε, μέσα μας βαθιά μας μπήκε κι έχουμε μεγάλα ζόρια και κορίτσια και αγόρια. Είμαστε όμως παλικάρια και δεν σκύβουμε κεφάλι. Δεν μας βάζουν χαλινάρια κι από το πάνε κι οι άλλοι. Θα παλέψουμε την κρίση και στο τέλος θα νικήσει η ψυχή μας η γενναία με βαθμό πάνω από 9. Όλοι προς εμάς κοιτάνε, τις γροθιές ψηλά σηκώστε και αυτούς που κυβερνάνε με μανία φασκελώστε. Πάσα τέμπο θα σου πάρω, θα σε πάω στο παρκάκι και πίτα θα σε τουμπάρω, θα σου βγάλω το βρακάκι. Όταν θα έχουμε τελειώσει από όλες τις τρελίτσες 20 θα σου χαρίσω τσίκλες και καραμελίτσες. Και επειδή λεφτά δεν έχω να σε πάω στα μπουζούκια ύστερα από 2-3 ώρες πάλι θα έχουμε παρτούκια. Πάλι θα